Τον είδες όμως. Σε ένα μαλάκα περνάς η Παλέμαχοι του Αχιλλέα. Σε λίγο μέσα στο στάδιο θα δώσουν αγώνα με μια ομάδα των 5x5. Μερικοί έχουν καιρό να συναντηθούν, άλλοι έχουν συναντηθεί τις δύο προηγούμενες φορές. Όλοι οι Παλέμαχοι είναι σε φόρμα. Σε φόρμα, βέβαια. Καλώνες, Άρη ένα μπροστά, και κάτω, έλα Κώστα. Έλα Γιάννο. Έλα που δω. ρε κάντε παιδιά ρε. Όλοι πάνω κάτω. Κατηβείτε κάτω. Κατηβείτε κάτω. Κατεβείτε κάτω. Έλα, ας το μηχανάκι και κάτι έξω. Έλα ρε Τάκη, έλα. Άντε Κώστα. Τον Άρη, το μεγάλο ταλέντο. Θα το φέρουμε στον Αχιλλέα Φαρσάλου, Κώστα. Ωραία, βεβαίως θα τον πάρουμε. Φιλάκια. Έλα, στο γήπεδο είμαι. Έλα. Άντε. Αυτό το εμβόλιο που παίρνει. Ξυπνάς, κάνεις συνέχεια, παίρνεις κάτι. Έτσι προβάλλω, το βάζεις εσύ. Τεχώς και το πει. Εμένα γιατί δεν με δίνετε, κυρία. Πού θα με πάρει? Εδώ, πάλι εδώ. Είναι ωραίο.
Όχι, αλλά ξέρω ότι είναι ανταγωνιστικός παίκτης στα φιλικά. Ακόμα, να μην χάσει. Είναι εκνευριστή. Να μην καταλάβει ότι δεν έχει η ατομικότητα ωστόσο σε αυτό το άθλημα δεν υπάρχει. Να μην κάνει το λάθος, ωστόσο ξαναλέω, σε αυτό το άθλημα η ατομικότητα δεν πάει πιο πολύ στην κατηγορία. Καταλαβαίνω σε τι λες. Εντάξει, εσύ καλά κάνεις. Εσύ αν δεν έχεις έναν, δεν είσαι λίγο ομάδα. Να το σκέφτεται, ναι, ξέρω. Ξέρω, καταλαβαίνω πώς το λες. Εντάξει. Λοιπόν, μην μπερδεύεστε, αυτό που βλέπετε είναι προφέρμανση, έτσι. Σας βλέπω πολύ αφοσιωμένους. Δεν μπορέσουν να βγάλουν κι άλλο μάτσι, πες. Δεν ακολουθήσει τίποτα άλλο. Έλα.
Δεν έχει βάρκος, ξέρουμε τι Είναι πλοφελό. Όχι ρε. Κάτσε από τώρα. Πάλι. ένα θυμόμενο. Είναι θέμα βιολογικό. Καλά κύριε Μαρία, καλά είστε. Είχατε και τα προηγούμενα πολλά σχολάσματα. Δεν έχει να πραγματικά. Καλά, γερός. Σε παρουσίαζω, Ναι. Δεν τα κατάλαβα τα λέξω, δεν τις συναντήσεις. Ναι. Μπράβο!
Δεν πειράζει. Ο τερματοφύλακας έχει πιάσει τα όπλα.
Έπρεπε να τους πάρει απευθείας στο διάμετρο. Αγώθηκε κιόλας. Έλα. Πεδάρι, Καντέ. Πώς σου φύγε έτσι. Πάλι ακόμα τρέχει στη ευθεία. No, yes. Να μπει βασικό τερματοφύλακας. Θα πήξει πριν. Bring. Μπράβο. Θα πάει Lamine Yamal. Lamine Yamal pasa. Προδοποίηση. Δεν έχουν κόκκινο. Οι άλλοι το βλέπουν οριστικά. Τώρα που βλέπουμε ότι δεν μπορούν να βάλουν γκολ, λένε τι, δεν θα βάλουν γκολ. 10. Δεν είναι όλο που σε Δείξω 16.
Μπράβο! Πάμε το 13. Έλα. Πάμε τώρα, κάπου. Όχι, δεν θέλει. Ένα-δύο άτομα. Πολύ με Βασικά, ξέρω εγώ, όλοι οι δουλειές. Έλα, βγήκε, άστα. Έτοιμη να πεις μέσα είσαι. Ναι. Πάντα. Όχι. Εγώ όταν έρχομαι ήταν δυναμική παρουσία. Έλα. Δεν ήξερα να το πες. Γι' αυτό και πήρα και το σφαιριστή, δεν μπορούσα να διανοηθώ. το είχα και τους Να έχω έναν άνθρωπο να μην ασχολείται. Όχι να έχετε. να υπάρχει μέσα στην Αν μου επιτροπή. έλεγε κάποιος, ναι.
αλήθεια. Εδώ το φτιάχνω. Δεν χαίρομαι να σου βάζει αυτό το θα γίνει ένα φάουλ. Όχι με συγκεκριμένο. Να το κάνεις και τι είναι. Τεχνικός. Παίζαμε και με αυτό το πρόβλημα. Παίξαμε και μακρά χρόνια. Όχι, ρε μέσα έπαιζε. Παιδικός μπροστά. Έπαιζε και μέσα. Άμα έβλεπες ότι κερδίζει θα έπαιζε. Όπως οι λόγοι. Τι λες τώρα, αλήθεια. Πώς έγινα τώρα. Έχεις τη σοκολάτα όπως φάγει και σου ζήτησε συγγνώμη. Τι λες τώρα. Υπάρχει το low football story από αυτό δηλαδή. Να γράψεις ένα βιβλίο. Α, προέκυψε έτσι, ναι, οκ. Τι λες τώρα. Σε τέτοιον χώρο. Μ' αρέσει αυτό που λέει, μ' αρέσει αυτό που λέει. Μιλάμε αυτές ιστορίες. Είναι και λόγω του περιβάλλοντος, αλλά ήταν που σας ξέρω και τόσα χρόνια. Ναι, μα γι' αυτό το λέω για να το ξέρεις. Είναι μια ωραία πληροφορία. Εσύ επειδή είσαι εκεί που εμείς στο χωριό έχουμε θυσία και εκεί ήταν η κοινότητα. Σε ποιο γύμνο, στο Λάζα ή μόνο. Λάζα. Πέρα μπαίνει το γκολ σου, όχι, σε πήρα. Το κατηγορία ήταν. Τότε ήταν πήρα οι άλλοι. Εντάξει, γιατί η νίκη πόλη έχει ανεβεί μόνο μια φορά τότε το μπάτσο. Να τα πείτε εκεί τότε με τον Παντελάου. Ήταν και αυτοί πιο πολύ ήταν αυτοί. Καλά, ναι, το καταλαβαίνω. Ναι, και τους φίλοι εκεί, αλλά δεν έχει γύφτη. Λόγω της πολιτικής δικαιοσύνης. Έχω και εγώ σόγια εκεί μου, ξέρω, ναι, μία χρόνια, τη μάνα μου, με το παιδί της μάνας. Τώρα εκεί στην όλα τα μέσα στην Κύπρο που έχουν τα κυνηγεία τα παίρνουν τα παιδιά της σχολής. Φάουλ είναι. Πάντα όταν πεθαίνει πάμε τζάπα. Έχουμε τα παιδιά. Αλλά άλλα χρόνια τότε, τώρα... Εξής τώρα όλη τη μετάβαση δηλαδή, γιατί πλέον δηλαδή βλέπεις τη συρρήκνωση, δηλαδή οι ομάδες είχαν λαϊκή βάση, είχαν κόσμο, είχαν νέα σωρό πράγματα, τώρα ούτε καν οι πόλεις φύγουν, τα τυπικά εδώ είχαν 100 πόσες ομάδες, τώρα έχουν το 50-60, δηλαδή ήταν πιο αληθινό. Στοιχείο μου είπατε, εγώ όλα στοιχεία ήμουν έτσι. Κοντά στο κέντρο, κοντά στη χώρα μέχρι το 96, ναι, 96 θα λέω εκεί, γιατί εγώ ήμουν 96 πέμπτη στα χρόνια κάτω. Εκεί που ήταν κίνηση στην Ροποπούλου, δεν είναι πυροβολικό τάφο. Α, όχι, άρχισα στη... Μου άρεσε το παλιονίσι αυτό. Και πήγαμε με παραλία εκεί την κόμμα, πηγαίναμε και ήταν όλοι μπροστά μας τα νοικίες. Τα μαγαζιά μας δείχνουν Άγκυρα. Τι γνώρισες, έχεις κατάσταση δικιά σου καλή. Ισχύει αυτό. Έλα!
δεν ήταν πληθυντήριο. Ναι, ναι. Ναι, ναι, όχι, απλά λέω, ξέρω τώρα πότε ήσουν στοιχείο, κατάλαβα, δεν ήξερα. Πριν. Άμα ήταν οι συνθήκες εργασίας καλές, δηλαδή, και το νησί τότε ήταν και στα Σαλάτα, εκεί φέρνει το νησί. Μπράβο.
από 2-2 το φέρνει. Εκεί είναι. Τι φαντόλι ήταν αυτό. Άμα ήθελε να το κάνει αυτό. Νόμπα ήθελε να πάρει. Θα πρέπει σώσει το κόμμα. Πάμε για τη 3-3. Μόνος σας. Δεν είναι κλάρι. Δεν είναι κλάρι. Δεν είσαι πως δίπλο πριν. Πρώτα έχει πάρει τα τρόπια από την Πορτογαλία και τόσο στιγμή που αυτά τα εκδόσεις δύο nations της Κοσμιπλάτης. Θα σε κάνω, η αλήθεια πονάει. Είναι σαν το γιου, θα είναι λίγο χειρότερο. Πολύ χειρότερο. Η Αμερική έχει Έλα. Δώσε το ρε παιδί μου.
Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλαθλοι, καλώς ήρθατε στο Δημοτικό Στάδιο Φαρσάλων, στο Εθνικό Στάδιο Φαρσάλων, για να παρακολουθήσουμε μαζί τον δεύτερο φιλικό αγώνα της ομάδας μας. Μία είναι η ομάδα μας, δεν χρειάζεται καν να την αναφέρουμε, αλλά την αναφέρουμε γιατί είναι ο Αχιλλέας Φαρσάλων, ο ιστορικός Αχιλλέας, ο οποίος πληρώνει 100 χρόνια ζωής και κάνουμε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια που την ξεκινήσαμε με το 0. Μαζί με τον φίλο και εικονολήπτη και συνάδελφο Κωνσταντίνο Νάτσι από τη Λάρισα, όπως πολλοί θα γνωρίζετε, έχουμε ξεκινήσει ένα ντοκιμαντέρ για να καταγράψουμε πιστά, χωρίς παραλήψεις ή δυνατόν, αυτά τα 100 χρόνια της ένδοξης ιστορίας του Συλλόγου. Προσπαθούμε για το καλύτερο. Χαιρόμαστε ιδιαίτερα όταν βλέπουμε πρόσωπα χαρούμενα όπως οι παλέμαχοι που είναι πίσω μας. Δεν είναι τυχαίο, ούτε ήταν κομμάτι της δουλειάς μας να επανενώσουμε, να επανασυστήσουμε ουσιαστικά το Σύλλογο Παλεμάχων, αλλά δεν θα μπορούσαμε να μην το κάνουμε, γιατί θεωρούμε ότι έχουμε χρέος στην ιστορία. Είναι χρέος μας να διαφυλάξουμε την ιστορία μας, γιατί αυτοί οι άνθρωποι που έπαιζαν σε αυτό το γήπεδο, με χώμα, ξερό, μάτωνα τα γόνατα, είναι εδώ σήμερα για να παίξουν στο χορτάρι, που πολλοί από εμάς έχουμε την άνεση να το βλέπουμε και δυστυχώς η ομάδα μας δεν είναι εκεί που της αρμόζει ιστορικά. Θεωρούμε όμως ότι αν εγώ τους έβαλα, θεωρώ μαζί με τον Κώστα, αυτή τη σπίθα. Είχαμε ένα σπιρτόκοτο, αλλά οι ίδιοι μάλλον είχαν φλογοβόλο, όπως τους βλέπετε. Είναι πάρα πολύ μάχημοι, μας δίνουν δύναμη, μας δίνουν κίνητρο. Έχουμε ορκιστεί ότι έστω και ένας παλέμαχος να ήθελε, εμείς θα το κάναμε για αυτόν. Δεν πρόκειται να σταματήσει αυτή η προσπάθεια και δεν πρόκειται να σταματήσει γιατί βλέπω ότι σε κάθε αγώνα είναι και περισσότεροι. Αυτός ο δεύτερος αγώνας έχει μεγάλη σημασία, διότι παίζουμε παιδιά ταλαντούχα, παιδιά τα οποία είναι, αλλά θα μπορούσαν και να είναι οι υπόλοιποι στον Αχιλλέα Φαρσάλων. Όλα τα ταλέντα του Φαρσάλων αξίζαν να είναι στον Αχιλλέα Φαρσάλων. Και 20 χρόνια ο Σύλλογος βρισκόταν δυστυχώς σε μία των καιρών, ίσως σε μία αδράνεια, ο Σύλλογος Παλεμάχων μιλώ. Τώρα δεν βρίσκεται πια σε αδράνεια. Προσπαθούμε να δημιουργήσουμε να βγάλουμε αυτή την εξωστρέφεια, να διαφημίσουμε το Σύλλογο παντού, πανελλαδικά. Ο Σύλλογος δίνει ήδη το δεύτερο φιλικό μέσα σε 2 μόλις μήνες και ήδη από αρχές Αυγούστου είναι και με τη Βούλα ενεργός, έτσι δεν είναι Νίκο Χατζιπλή. Είναι ενεργός και με τη Βούλα και με τη Σφραγίδα και σιγά σιγά θα εγγράψουμε και νέα μέλη. Θα θέλαμε να είστε δίπλα του, θα θέλαμε να γεμίσουν αυτές οι κερκίδες γιατί πιστέψαμε θα ακολουθήσουν πολύ καλύτερα χρόνια για την ομάδα. Και σε αυτό το γήπεδο θα δείτε ότι θα έρθουν και άλλες ομάδες που δεν θα το πιστεύετε. Έχετε υπομονή και πίστη στην ομάδα. Αυτό που θα θέλαμε να αναφέρουμε για να μην τους κρατάμε λίγο ανενεργούς για να κάνουν το ζέσταμά τους, γιατί στη συνέχεια έχουμε κάποιους χαιρετισμούς να κάνουμε, να τους παρουσιάσουμε. Λοιπόν, για να δούμε ποιοι βρίσκονται σήμερα μαζί μας και δεν είναι λίγοι. Λιγότερους περιμέναμε τέτοια εποχή, αλλά είναι πάρα πολλοί και οφείλουμε να τους παρουσιάσουμε ένα χαιρετισμό. Ο καθένας σηκώνει το χέρι όλο όταν ακούει το όνομά του. Ξεκινάμε. Άρης Γκανούρης. Δημήτρης Θεοδόρου. Βασίλης Κεραμιδάς. Βασίλης Ευθυμιάδης. Βασίλης Πιτσάβας. Βαλάντης Νατούδης. Γιώργος Παναγιωτόπουλος. Μάκης Βαρσάμης. Νίκος Βούλγαρης. Γιώργος Καραθανάσης. Παναγιώτης Γιαννακόπουλος. Δημήτρης Ζαφυρούλης. Κώστας Παπαμιχαήλ. Τάκης Πυρόπουλος. Γιάννης Γιαννουλέας. Ρούλης Ζαχόπουλος. Γιάννης Χαρώνης. Νίκος Τρίγκας. Αρίστος Παπαγεωργίου. Πάτροκλος Χιαμέτης. Τάκης Φωτογιάννης. Θανάτης Πρεκατές. Γιώργος Μπουλούτσος. Και κράτησε για το τέλος 2 ονόματα, θα σας πω όμως και αυτούς που δεν αγωνίζονται φυσικά. 2 ονόματα από αυτά που αγωνίζονται. Είναι ο Γιώργος ο Κανούρης και ο Άρης ο Κανούρης. Και το λέω αυτό γιατί αξίζει μια ιδιαίτερη αναφορά. Έλατε μπροστά. Ο παππούς Άρης Γκανούρης είναι από τους ελάχιστους ποδοσφαιριστές του Αχιλλέα που έχουν παίξει στην Α' Εθνική με τον Ναό Τρικάλων. Έχει
δοξάσει και τη φανέλα του Αχιλλέα και το τρικάλων. Ο γιος Γιώργος Γιαννούρης ήταν παλέμαχος του Αχιλλέα τη δεκαετία του 90. Ο εγγονός Άρης Γιαννούρης που είδατε να κάνει κάτι εκπληκτικές εκτινάξεις και προσπαθούμε να τον πείσουμε να έρθει στην ομάδα, τώρα απλά δεν μπορούμε να σπάσουμε τη ρήτρα. Είναι ένα παιδί ταλαντούχο, αριστούχος μαθητής που είναι στην Αθήνα και αγωνίζεται, δεν ξέρω αν θα συνεχίσει και τον χρόνο, αλλά αγωνιζόταν με την ΚΑΠΑ 15 της ΑΕΚ και στην Εθνική Αθηνών. Και είναι 3 γενιές όπως βλέπετε που τιμούν τα χρώματα του Αχιλλέα και αξίζει ένα πολύ μεγάλο χειροκρότημα από όλους. Και σας ευχαριστούμε. Γι' αυτό ευθύνη του παππούς. Πάμε να δούμε και ποιοι δεν αγωνίζονται, αλλά φυσικά είναι εδώ μαζί μας. Και μου έχουν υποσχεθεί ότι θα παίξουν στους επόμενους αγώνες. Μιλτιάδης Καλογερόπουλος. Βασίλης Ζαφυρούλης. Νίκος Παπαδόπουλος. Μάκης Τριανταφυλόπουλος. Παναγιώτης Κορδαλής. Ταξιάρχης Δημητρακόπουλος. Διακρίνω μια συμπάθεια. Γιάννης Βασιλείου. Δημήτρης Πιτσάβας. Θανάσης Κωστής. Τάκης Αδαμόπουλος. Κώστας Καφετζής. Νεόκλητος Μπιζούλας. Χρήστος Πάτρας. Πάμε ένα πολύ μεγάλο χειροκρότημα για τον Πέτρο Τσελεπίδη. Άρη... Ναι, φυσικά, Αρίος Παπαγεωργίου. Και να αναφέρουμε φυσικά τον διαιτητή μας, Φαρσαλινότς, καταγωγή του από Ναρθάκη, έχει σφυρίξει σε ανώτερες κατηγορίες και γι' αυτό τον βλέπετε να σφυρίζει και τόσο σωστά και τόσο καλά και να είναι με αυτή με τη στολή της ΕΠΟ και μας τιμά σήμερα που είναι μαζί μας, ευχόμαστε να τον έχουμε και σε επόμενους αγώνες. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, οφείλουμε όμως να παρουσιάσουμε και τα παιδιά γιατί μας έκαναν την τιμή. Θοδωρής Καραμπούλας από τον Αρθάκη. Να παρουσιάσουμε όμως και τα παιδιά τους αντιπάλους, αντίπαλοι μόνο για τον αγώνα. Βαλάτης Μαργαρίτης. Κωνσταντίνος Δημητρόπουλος. Νίκος Μπανιάς. Μάνος Κρίθος. Άρης Βασιλόπουλος. Νίκος Αμάνης. Αχιλλέας Γουτόπουλος. Μένιος Κυριαζόπουλος. Δημήτρης Λίτσης. Χρήστος Κουμποτής. Άγγελος Τσιανάκας. Δεν θέλω να καταχραστώ όλο τον χρόνο σας. Θέλω να καλέσω για ένα χαιρετισμό τον Δήμαρχο Παρσάλου που μας τιμά σήμερα με την παρουσία του στο γήπεδο. Να πω ότι δεν νιώθω περήφανος σήμερα που βρίσκομαι εδώ ανάμεσά σας, θα ήταν ψέματα. Με κάνετε πολύ περήφανο, βλέπω τη φλόγα στα μάτια σας και σας ευχαριστώ πολύ. Υπάρχει εμπειρία, υπάρχει δύναμη, η θέληση για να προχωρήσουμε και τα νέα παιδιά που είναι από πίσω μας αυτή τη στιγμή, τα οποία θα ακολουθήσουν. Παιδιά, σας καλούμε να σχηματίσετε την καινούργια ομάδα του Αχιλλέα και να είσαστε όλοι μαζί μέσα. Μια γροθιά όλοι οι Φαρσαλινοί, γιατί μόνο επάνω σε εσάς μπορούμε να βασιστούμε. Αν η ομάδα του Αχιλλέα δεν βασιστεί στα δικά της παιδιά και βασιστεί σε άλλα άτομα που θα έρθουν από άλλες περιοχές, μας πήρε και μας... Λοιπόν, αυτό θέλω να πω και σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Δήμαρχε. Ο Σύλλογος Παλεμάχων, κλείνοντας, δεν θα μπορούσε να έχει καλύτερο εκπρόσωπο από τον Πρόεδρο Ταξιάρχη Δημητρακόπουλο, στον οποίο οφείλω ένα τεράστιο ευχαριστώ για όλη αυτή την οργάνωση, για όλο αυτό το πάθος του για τον Αχιλλέα και θα ήθελα να του ανταποδώσουμε ένα πολύ μικρό δωράκι το οποίο θα συνοδεύει το σύνδεσμο εντός και εκτός έδρας. Είναι ένα πανό για το σύνδεσμο του Αχιλλέα με το σήμα. Αλέξανδρε, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι. Παιδιά, τι να πω, αυτοί οι παικταράδες εδώ πέρα του Αχιλλέα Φαρσάλων, αυτής της μεγάλης και ιστορικής ομάδας που εσείς τους έχετε χειροκροτήσει, τους έχετε αγαπήσει, σας εγγυώνται ότι έτσι θα συνεχίσουν και στο μέλλον. Πρέπει να πω κάτι και για τα νέα παιδιά εδώ πέρα που
παίζουν μπάλα, του 5x5, τους επιλέκτους. Είναι πράγματι πολύ καλά παιδιά, πολύ καλοί παίκτες, παίζουν αθλητικότατα, προάγοντας το αθλητικό ιδεώδες και εύχομαι έτσι να συνεχίσουμε πάντα και να υπάρχει αυτή, θα έλεγα, η αμφίδρομη σχέση αγάπης και σεβασμού φιλάθλων και Αχιλλέα. Λοιπόν, πάντα επιτυχίες. Εύχομαι σε όλους. Βέβαια, τι θα το κάνουμε. Για να δούμε, αν σας αρέσει, αλλιώς να τα αλλάξουμε. Ελάτε και κάποιος άλλος. Τι είναι κλαμένο. Χειρετάκι, λίγο πιο πάνω σου πόσο. Μπράβο, μπράβο. Δώστε το, μπράβο, μπράβο. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή απόλαυση στο δεύτερο ημίχρονο. Δεν νομίζω να πει. Άλλες δίκες δεν είναι. Είναι τσιμίτα του την αγορά. Θα αφήνω εδώ, θα αφήνω εδώ. Τι είπε? Αυτός όμως θα κάνει παχτάρα. Αντίπαλος, αλλά έβγαλε παχτάρα.
Σκέτς μου πας. Πού είστε? Εμείς είμαστε στο γήπεδο. Βλέπουμε τον αγώνα. Ναι, ήθελα να ρωτήσω, έχεις μιλήσει με την θεία καθόλου της Σέρβης? Α, είναι εκεί. Εντάξει, ωραία. Είμαστε μαζί, δεν έχει τελειώσει ακόμα ο αγώνας. Έλα σε εδώ. Καλά, βλέπουμε αγώνα. Δεν ήταν φάουλ. Κοίτα, 4-4 πάμε. Από τα πιο ζαμασμένα. Σύρια, δεν είναι τόσο βασικό. Ναι, La Liga, πάνω κάτω ξέρετε αυτό το πάει. Champions League είναι πάει. σε Arsenal Barcelona. Άρα λογικά θα δείτε κάτι στην Barcelona. Γιατί πάλι λιγότερα. Θα βγει, αν μην έχει.
Έλα. Δεν το στέφω. Πέντε τέσσερα. Έλα.
Ναι. Κόσμος είναι ολόκληρο. Και καλά είναι το είσαι μάλλον. Πήγε να σουτάρει, έκανε ρόλο, πέρασε. Ο τερματοφύλακας της ομάδας παίζει για την κάπα του καφέ της ΣΑΕ. Και του δώσαμε τη φύλακα. Ακόμα παίζει. Είχε βγει για λίγο. Έχει βγει για λίγο. Μπράβο. Θα σου πω, θα σε πάρουμε τηλέφωνο. Κάτσε να το δει. Μια χαρά. Βασικά όταν τελειώσει. Και έλεγαν ότι ο τερματοφύλακας παίζει το 15 της ΑΕΣ και θέλουν να σπάσουν τη ρήτρα του και να το πάρουν το. Μπράβο. Αν θα δώσει 15, να σε δώσω ψηλός και να πεις στην ομάδα. Έλα, μπράβο, Μπίλι. Θυμάσαι όταν ήμασταν από την ίδια ομάδα και βγάζαμε τα κουνούς σε εμείς και εμείς και εμείς κομμάτι. Ναι, σωστά. Έλα. Μπρος.
Ναι. Μπράβο. Είναι μόνο 15. Οι άλλοι Για το τέρμα. Δεν μου έχει σπάσει το μέσα. Κοίτα. Ναι ρε, ξαφνικά μπήκε. Κάτσε ρε. Ηρέμησε λίγο. Από πού μπαίνει. Θα το ήθελες. Μπράβο. 6-5 νομίζω. 6-5 δεν είναι. Ναι, μαμά, ναι. 6-5. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας.